Ore
Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά, Πασχάλιος περίοδος και τα παιδιά του Μουσικού Σχολείου ψάλανε Αναστάσιμος ύμνος με την καθοδήγηση του καθηγητού κ. Δελευτίου Δημητρίου. Τους συγχαίρω θερμά όλους για αυτή την προσπάθεια, μια και μας δώσανε το αναστάσιμο κλίμα των ημερών. Το Μουσικό Σχολείο σε Άτιστες, διαθέτοντας πάρα πολλά σύνολα και μέσα σε όλα τα μαθήματα που εμπεριέχει το αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών είναι και η Βυζαντινή μουσική και στα πλαίσια του μαθήματος η τάξη του Β' Λυκείου παρουσίασε πάρα πολύ όμορφα σήμερα τους πασχαλινούς ύμνους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά και όλους βέβαια τους συντελεστές, τους συνεργάτες, δηλαδή τους εκπαιδευτικούς του σχολείου, για όλη την προσπάθεια που καταβάλουν όλη τη χρονιά και βαδίζοντας προς το τέλος αυτής της χρονιάς έχουμε να αποκομίσουμε μόνο θετικά από την προσπάθεια όλων. Θα ήθελα να πω ότι αυτή την περίοδο διανύουμε την περίοδο των αιτήσεων για τους μαθητές της πρώτης γυμνασίου που περιμένουμε, οπότε έως και 2 Ιουνίου που είναι οι αιτήσεις για τα νέα παιδιά, περιμένουμε όλους με χαρά να κάνουν την αίτησή τους και να τους έχουμε το χρόνο μαθητές. Καλή επιτυχία και καλή πρόοδο σε όλα τα παιδιά στις εξετάσεις.